Στο Contra News παρουσιάζουμε τις ειδήσεις. Δεν τις φτιάχνουμε, δεν τις μακιγιάρουμε. Μεταφέρουμε τη φωνή του πολίτη. Αναδεικνύουμε τα κοινωνικά ζητήματα. Αποκαλύπτουμε, δεν συγκαλύπτουμε. Ελέγχουμε την εξουσία, δεν της κάνουμε πλάτες. Μαχόμαστε για την ενημέρωση. Ασκούμε τη δημοσιογραφία με αξιοπρέπεια, σεβόμαστε τον τηλεθεατή. Είμαι ο Πάνος Χαρίτος και από τις 28 Αυγούστου θα είμαστε μαζί στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Καθημερινά στις 9:30 εδώ, στο Κόντρα, την ελεύθερη τηλεόραση. Contra News. Οι ειδήσεις όπως είναι, όχι όπως θα βόλευε να είναι.